Ο περιπατητής στα βουνά, ο ορειβάτης δηλαδή, και ο μοτοσυκλετιστής έχουν έναν κοινό εχθρό. Αυτός ο εχθρός είναι ο απόλυτος σύμμαχος στην καθημερινότητά μας. Βρίσκεται μέσα στο σπίτι μας. Πρέπει όμως οπωσδήποτε να τον απομακρύνουμε από πάνω μας όταν περπατάμε στα βουνά ή οδηγούμε τη μηχανή μας. Θα σας πω αμέσως τα πάντα για τον ύπουλο αυτό εχθρό. Στο τέλος του βίντεο θα σας δείξω ποια όπλα έχω επιλέξει για την αντιμετώπιση του. Το βαμβάκι σκοτώνει. Είναι μια φράση που την ακούει κανείς συχνά στις συζητήσεις των ορειβατών. Εάν γκουγκλάρετε την έκφραση cotton kills, θα βρείτε πολλά άρθρα που αναφέρονται σε πορίσματα θανάτου ορειβατών με αιτία την υποθερμία που προκλήθηκε από τα βαμβακερά ρούχα που φορούσαν. Και μην νομίσετε ότι η υποθερμία είναι δύσκολο να προκληθεί ή ότι πρέπει να βρεθείς αποκλεισμένος κάπου στο βόρειο πόλο για να την πάθεις. Όχι βέβαια. Η ελαφριά υποθερμία ξεκινάει όταν η θερμοκρασία του σώματός μας πέφτει κάτω από τους 35 βαθμούς Κελσίου, με πρώτο σύμπτωμα το τρέμουλο. Εάν η θερμοκρασία του σώματος πέσει περαιτέρω, το τρέμουλο σταματάει και τότε μπαίνουμε στο στάδιο της ήπιας υποθερμίας, η οποία φέρει ως σύμπτωμα την πνευματική σύγχυση. Πόσο ασφαλές είναι να οδηγείς μια μηχανή όταν είσαι σε πνευματική σύγχυση? Στο στάδιο της σοβαρής υποθερμίας, η σύγχυση κορυφώνεται, ο άνθρωπος χάνει το μυαλό του, συμπεριφέρεται αλλοπρόσαλα, αφαιρώντας ρούχα από πάνω του, με αποτέλεσμα να πέσει ραγδαία η θερμοκρασία του σώματος, τα ζωτικά όργανα να αρχίσουν να υπολειτουργούν και να επέλθει ο θάνατος από το σταμάτημα της καρδιάς. Και σας ρωτώ, υπάρχει περίπτωση να ανηφορίζεις σε ένα βουνό και να μην υδρώσεις? Πείτε μου τώρα, υπάρχει περίπτωση να οδηγείς μηχανή και να μην υδρώσεις κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού? Όταν μπλέξεις στην κίνηση των εισόδων και εξόδων των πόλεων, στην κίνηση των διοδίων, των συνοριακών σταθμών, όταν βρεθείς σε δύσκολο και αργό ασφάλτινο δρόμο ή χωματόδρομο και σε πολλές άλλες περιπτώσεις. Ωραία λοιπόν, φανταστείτε τώρα το εξής. Ξεκινάς το ταξιδάκι σου πρωί-πρωί, έχει όμως ψυχρούλα, οπότε φοράς και κάτι παραπάνω. Πρώτα σταματάς για βενζίνη. Μετά μπλέκεις το ποτηλιάρισμα της εξόδου της πόλης, γιατί είναι ώρα αιχμής για τους εργαζόμενους που πάνε στις δουλειές τους. Σταματάς και σε διόδια, ζεσταίνεται το σώμα σου, παράγει υδρότα ο οργανισμός σου για να σε ψήξει, γίνεσαι μουσκεμα από την κορυφή ως τα νύχια και ξαφνικά ξεμπλέκεις από την κίνηση. Ο δρόμος ανοίγει μπροστά σου, γκαζώνεις και νιώθεις αέρα με ταχύτητα 120 χιλιόμετρα την ώρα, 12 μποφόρ δηλαδή, να ψύχει το υδρωμένο σου κορμί. Εκείνη τη στιγμή συνειδητοποιείς ότι το αγαπημένο σου βαμβακερό της ΕΡΤ που φόρεσες κατάσαρκα κάτω από τον μπουφάν σου, μούσκεψε από τον υδρότα και αρχίζει σιγά σιγά να σε σκοτώνει. Το βαμβακερό ύφασμα είναι ο χειρότερος εχθρός μας σε ψυχρές και υγρές καιρικές συνθήκες. Απορροφάει τον υδρότα του σώματός μας σαν σφουγγάρι και τον κρατάει μέσα του. Τα ρούχα από βαμβακερά υφάσματα μπορούν να απορροφήσουν ποσότητα νερού 27 φορές περισσότερο από το βάρος τους. Η δομή της σύνας του βαμβακιού και ακόμη περισσότερο της επεξεργασμένης σύνας στη βιομηχανία των υφασμάτων είναι τέτοια που ευνοεί την κατακράτηση νερού. Αυτός είναι ο λόγος που απαιτείται πολλή ώρα και ξηρό περιβάλλον για να στεγνώσει ένα βρεγμένο βαμβακερό ρούχο. Όταν λοιπόν υδρώνουμε φορώντας ένα βαμβακερό φανελάκι, ο υδρότας θα απορροφηθεί στο μέγιστο δυνατό από τις σύνες του βαμβακιού, μέχρι το φανελάκι να γίνει απόλυτα υγρό, να μην μπορεί να απορροφήσει άλλο και να αρχίσει να στάζει. Το νερό που βρίσκεται παγιδευμένο στις σύνες του βαμβακιού
είναι διαρκώς σε επαφή με το σώμα μας. Ως γνωστό όμως, το νερό έχει πάρα πολύ καλές ιδιότητες στην απαγωγή θερμότητας και γι' αυτό χρησιμοποιείται ως ψυκτικό μέσο ευρέως. Συγκεκριμένα είναι 25 φορές γρηγορότερο στην απαγωγή θερμότητας σε σχέση με τον αέρα. Όσο το βαμβακερό φανελάκι ή t-shirt είναι στεγνό, οι ίνες του περιέχουν εγκλωβισμένο αέρα, ο οποίος αφαιρεί τη θερμότητα από το σώμα με πιο αργό ρυθμό από το ρυθμό με τον οποίο το σώμα μας παράγει θερμότητα και γι' αυτό νιώθουμε ok. Όταν ο υδρότας όμως, το νερό δηλαδή, καταλάβει τη θέση του αέρα εντός των ινών, τότε η απαγωγή θερμότητας από το σώμα μας επιτυγχάνεται πλέον με ψυκτικό μέσο το νερό, με αποτέλεσμα να γίνεται με πιο γρήγορο ρυθμό από το ρυθμό της παραγόμενης θερμότητας. Εφόσον η θερμότητα που αφαιρείται από πάνω μας είναι μεγαλύτερη από τη θερμότητα που παράγεται από μέσα μας, η θερμοκρασία του σώματός μας αρχίζει να πέφτει και ελοχεύει ο κίνδυνος της υποθερμίας με τα συμπτώματα που σας είπα πρωτήτερα. Επειδή προφανώς πάντα θα υδρώνουμε, τόσο όταν ανηφορίζουμε τα βουνά όσο και όταν ταξιδεύουμε με μηχανή σε δύσκολες οδικές συνθήκες, πρέπει να καταφέρνουμε να διαχειριζόμαστε τον υδρότα με τέτοιο τρόπο ώστε να στεγνώνουμε γρήγορα και όχι να παραμένουμε διαρκώς μουσκεμένοι. Το πρώτο λοιπόν που πρέπει να κάνουμε είναι να αποκτήσουμε το βασικότερο όπλο κατά του εχθρού μας. Πρόκειται για το όπλο που αποτελεί τον θεμέλιο λίθο πάνω στον οποίο θα χτίσουμε το υπόλοιπο οπλοστάσιό μας. Αυτό λοιπόν το όπλο είναι το σωστό base layer για τον άνω κορμό μας. Με τον όρο base layer εννοούμε το φανελάκι, το εσώρουχο, το μπλουζάκι, όπως θέλετε πείτε το, που φοράμε πρώτο κατάσαρκα και έρχεται σε επαφή με το δέρμα μας. Σωστό base layer είναι αυτό το base layer που καταφέρνει και έχει ακριβώς τις αντίθετες ιδιότητες με αυτές του βαμβακερού υφάσματος. Η διαφορά του σωστού base layer με ένα συμβατικό βαμβακερό t-shirt είναι ότι αποθηκεύει την ελάχιστη δυνατή ποσότητα νερού μέσα στις ίνες του, με αποτέλεσμα να στεγνώνει πολύ γρήγορα. Με άλλα λόγια, όταν σταματήσουμε να υδρώνουμε επειδή τελείωσε η ανηφορική ανάβαση στο βουνό ή επειδή περάσαμε τις δύσκολες οδικές συνθήκες με τη μηχανή, το μπλουζάκι θα στεγνώσει γρήγορα, θα σταματήσει άμεσα η απαγωγή θερμότητας από το σώμα μας και θα νιώσουμε άνετα. Οι ίνες με τις οποίες παράγονται τα υφάσματα των base layers είναι συνθετικές και αποτελούνται από πολυεστέρα ή μίξη πολυεστέρα με πολυαμίδιο. Η ικανότητα να απορροφούν νερό οι ίνες των δύο αυτών υλικών τείνει στο 0. Η ιδιότητά τους αυτή, σε συνδυασμό με τις ειδικές τεχνικές ύφανσης που επιτρέπουν περαιτέρω την κυκλοφορία αέρα, κάνουν τα υφάσματα από πολυεστέρα ή πολυαμίδιο να στεγνώνουν πάρα πολύ γρήγορα. Πολλά τέτοια υφάσματα έχουν κατασκευαστεί ώστε να λειτουργούν και θερμομονωτικά όσο είναι στεγνά, αφού παγιδεύουν αέρα εντός των ινών τους. Το υπόλοιπο οπλοστάσιο για την διαχείριση του υδρότα μας και της θερμοκρασίας του σώματός μας αναλαμβάνει δράση υπό την προϋπόθεση ότι φοράμε το σωστό base layer. Η διαδικασία της εξάτμισης του υδρότα μας αρχικά ενεργοποιείται από το base layer, συνεχίζει μέσα από το διαπνέον mid layer και ολοκληρώνεται μέσω των επιμέρους layers του μπουφάν μας. Mid layer είναι το ενδιάμεσο ζακετάκι που ενδεχομένως φοράμε πάνω από το base layer και κάτω από το μπουφάν μας. Τα mid layers είναι ομοίως κατασκευασμένα από συνθετικά διαπνέοντα και υδατοαποθητικά υλικά, αλλά ο βασικός λόγος ύπαρξής τους είναι η θερμομόνωση του σώματός μας. Φοριούνται ως επιπρόσθετα σε χαμηλές θερμοκρασίες και πρέπει να επιτυγχάνουν την απόλυτη ισορροπία μεταξύ διαπνοής και θερμομόνωσης. Ο βαθμός στον οποίο επιτυγχάνεται αυτή η ισορροπία διακρίνει ένα καλό από ένα κακό ή μέτριο mid layer. Και εκεί που τελειώνει το mid layer ξεκινάει η πρώτη γραμμή άμυνας που είναι το outer shell, το μπουφάν δηλαδή. Στα μπουφάν ο κατάλογος με τα επιμέρους χαρακτηριστικά και τις δυνατότητές τους είναι πολύ μακρύς και σίγουρα αποτελεί αντικείμενο για ένα ξεχωριστό βίντεο. Η δυνατότητα εκείνη που μας παρέχεται από ένα μπουφάν μηχανής και σχετίζεται άμεσα με τη σωστή λειτουργία του base layer, για το οποίο μιλάμε σήμερα, είναι ο έλεγχος της ποσότητας του αέρα που εισέρχεται προς το σώμα μας όταν οδηγούμε τη μοτοσικλέτα μας. Ο ελεγχόμενος αυτός αέρας στη συνέχεια περνά από τα διαπνέοντα υλικά του mid layer που ενδεχομένως φοράμε και καταλήγει στο base layer το οποίο στεγνώνει συμβάλλοντας στην εξάτμιση του υδρότα μας.
Πρέπει το μπουφάν να διαθέτει κατάλληλη τεχνολογία που να επιτρέπει στον αναβάτη να ρυθμίζει την ποσότητα του εισερχόμενου αέρα και κατά συνέπεια τον ρυθμό με τον οποίο θα στεγνώσει το base layer προκειμένου να νιώσει ξανά άνετα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι δεν έχει κανένα απολύτως νόημα να φοράμε το ακριβότερο και καλύτερο μπουφάν μηχανής πάνω από ένα βαμβακερό t-shirt. Είναι σαν να σαμποτάρουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Όσον αφορά τώρα στα πόδια, εννοείται ότι και για αυτά υπάρχουν base layers, τα οποία ναι μεν είναι φτιαγμένα ομοίως από συνθετικές ίνες με παρόμοιες ιδιότητες, αλλά ο ρόλος τους είναι κυρίως θερμομονωτικός ή αντιανεμικός. Όλα τα ζωτικά ανθρώπινα όργανα που επηρεάζονται από τις χαμηλές θερμοκρασίες βρίσκονται πίσω από το θώρακά μας, οπότε η σημασία της διαχείρισης του υδρότα εστιάζεται κυρίως στον άνω κορμό. Ένας παρεξηγημένος, μπερδεμένος και αόριστος όρος που χρησιμοποιείται ευρέως για να χαρακτηρίσουμε ένα μπλουζάκι ως κατάλληλο για base layer είναι ο όρος ισοθερμικό. Προσωπικά δεν έχω καταλάβει τι εννοούμε όταν λέμε ισοθερμικό. Υποθέτω πάντως πως έχει να κάνει με ένα ζεστό φανελάκι που ο τρόπος λειτουργίας του και ο σκοπός που επιτελεί δεν έχει καμία σχέση με τον τρόπο λειτουργίας και το λόγο ύπαρξης του base layer. Επίσης, άλλο ένα μπέρδεμα αφορά στα μεγέθη και στον τρόπο που πρέπει να φοριούνται τα base layers. Εσφαλμένα λοιπόν υπάρχει η άποψη ότι το μέγεθός τους πρέπει να είναι τέτοιο ώστε να εφαρμόζει κολλητά στο σώμα μας. Μεγάλο λάθος κατά τη γνώμη μου. Με αυτόν τον τρόπο, ίσως να έχει νόημα να φορεθεί το ζεστό φανελάκι που ονομάζουμε ισοθερμικό ή για παράδειγμα το τεχνικό μπλουζάκι ενός ποδηλάτη. Το base layer πρέπει να είναι κανονικό στο μέγεθος, να μην κολλάει πάνω μας προκειμένου να διευκολύνεται η κυκλοφορία του αέρα που θα το στεγνώσει. Δεν είναι ο ρόλος του base layer να μας ζεστάνει. Αυτόν τον ρόλο το παίζει το mid layer και η επένδυση του μπουφάν. Ο ρόλος του είναι να αποτρέψει το κρύωμά μας που θα προκύψει από ένα νοπό βαμβακερό φανελάκι. Ένα πρακτικό επίσης πλεονέκτημα είναι ότι κατά τη διάρκεια ενός πολυήμερου για παράδειγμα ταξιδιού, ακόμη και αν έχει πάρει κανείς ένα μόνο base layer μαζί του, διανυκτερεύοντας σε ξενοδοχείο ή κάμπινγκ μπορεί να το πλύνει στον υπτήρα ή στο ντουζ του μπάνιου και να το απλώσει στο δωμάτιο ή κάπου έξω, ξέροντας ότι την άλλη μέρα το πρωί θα είναι σίγουρα στεγνό και καθαρό για να το ξαναφορέσει. Αφού μείνατε λοιπόν μαζί μου ως αυτό το σημείο του βίντεο, θα σας δείξω τα δικά μου όπλα απέναντι στον εχθρό. Είναι τα δύο base layers της εταιρείας Revit που ονομάζονται Airborne LS και Sky LS. Το Airborne LS είναι κατασκευασμένο από ίνες πολυεστέρα και πολυαμιδίου, είναι πιο μαλακό στην υφή του και πιο ελαστικό από το Sky LS που είναι φτιαγμένο από ύφασμα αμιγώς πολυεστέρα. Το Airborne προτιμώ να το φοράω τους ζεστούς μήνες του χρόνου αφού το νιώθω πιο ανάλαφρο και άνετο πάνω μου, ενώ το Sky το φοράω κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Και τα δύο κάνουν εξίσου καλά τη δουλειά τους και στεγνώνουν πάρα πολύ γρήγορα. Αισθητικά τώρα η αλήθεια είναι ότι το Airborne μου αρέσει πιο πολύ. Δείτε τα κι εσείς πάνω μου. Τι λέτε? Τώρα καλύτερα? Αυτά προς το παρόν. Κάντε subscribe για περισσότερα βίντεο στο μέλλον. Γεια σας. Λίγο ακόμα και φτάσαμε στην κορυφή. Πάμε.